Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μια παρουσίαση στο γεωφυσικό φασματογραφικό όργανο, το οποίο είναι το X-Ray Vision, είναι αυτό εδώ. Είναι ανώτερο του γραδιομέτρου και του μαγνητόμετρου, το οποίο, όπως έχουμε πει σε προηγούμενα βίντεο, το μαγνητόμετρο είναι καθεαυτού για σιδηρούχα μέταλλα, μαγνητικά και μη μαγνητικά. Το γραδιόμετρο που είναι της εταιρείας Ekibi είναι αυτό εδώ, σας το έχω παρουσιάσει. Είναι ένα φοβερό όργανο. Είναι πιο πολύ για μέταλλα και για κενά. Λοιπόν, προσδιορίζει καλύτερα και τα κενά. Λοιπόν, εδώ όμως μιλάμε για κάτι πολύ ανώτερο και από θέμα αισθητήρων του γραδιομέτρου και του μαγνητομέτρου. Συν το software που έχει καλύτερη απεικόνιση, δεν το συζητάμε στο 3D. Λοιπόν, είναι εξίσου παρεμφερή στον τρόπο λειτουργίας. Όταν μας έρχεται, συνοδεύεται με τη θικούλα του, συν κάποιο δώρο, το tablet μας. Λοιπόν, και ανοίγει, όπως είπαμε, από το διακόπτη μας εδώ. Ανάβει το πράσινο λαμπάκι που σημαίνει ότι είναι ανοιχτό. Τα σκαναρίσματά μας θα πρέπει, εδώ που λέει το X-Ray Vision, να είναι συνεχώς η ευθεία, είπαμε, μπροστά. Όπως εδώ έχουμε το βραδιόμετρο, το Limitless Edition 2022, το οποίο πρέπει να κοιτάει αυτός ο κόκκινος σένσορας μπροστά. Εξίσου και στο X-Ray έχουμε όλη αυτή την ευθεία που λέει X-Ray και κοιτάει μπροστά μας. Μπορούμε αλλιώς να έχουμε το πράσινο λαμπάκι, το οποίο το έχουμε στην μπροστινή πλευρά και μας δείχνει ότι είναι η σωστή κατεύθυνση που κάνουμε τα σκαναρίσματά μας. Λοιπόν, ο τρόπος χειρισμού του software του X-Ray είναι τόσο απλός και λιτός που δεν θα χρειαστεί ιδιαίτερη προσπάθεια για να το κατανοήσουμε. Όταν λοιπόν θα πάρουμε το tablet μας, που η έκδοση είπαμε είναι Android, και μπούμε, που θα σας εξηγήσω και παρακάτω με βίντεο, και μπούμε στο software του, θα βρούμε το Real Time Scan, την επίγεια σάρωση, το άνοιγμα από εκεί είναι στο Handler, τα αρχεία CSV, λοιπόν η γλώσσα που θα ρυθμίσουμε το X-Ray, λοιπόν η έκδοσή του, λοιπόν και η ενεργοποίησή του. Λοιπόν, βρισκόμαστε μέσα στην X-Ray Vision εφαρμογή και βλέπουμε το μενού. Εδώ έχουμε να κάνουμε με το Real Time Scan, την επίγεια σάρωση, το άνοιγμα, τη γλώσσα, τις πληροφορίες και την ενεργοποίηση. Τι είναι το Real Time Scan? Το Real Time Scan, μπαίνοντας μέσα, είναι αυτό που μπορούμε να δούμε σε πραγματικό χρόνο, το μέταλλο που έχουμε από κάτω, τον όγκο του, και πώς το κάνουμε αυτό. Πατάμε ένα συνδέομαι πάνω δεξιά, συνδέεται με το X-Ray, ορίστε έτοιμο. Πατάμε κάτω δεξιά για την ενεργοποίηση του ήχου. Εγώ το απενεργοποιώ. Και τώρα βλέπουμε, ενώ το κουνάμε σιγά σιγά, εγώ έχω μέταλλο από κάτω και μεγάλο, βλέπετε τις γραμμές είναι ψηλά. Λοιπόν, μόλις λοιπόν θα περάσω εγώ δεξιά του μετάλλου, οι γραμμές πέφτουν, που σημαίνει λοιπόν αυτόματα ότι όταν το πέρασα και ήταν υψηλά, ήταν η αρχή του μετάλλου. Όσο ήταν τέρμα ψηλά, ήμουνα επάνω από το μέταλλο. Όταν λοιπόν έφυγα δεξιά, ήμουνα στο τέλος του μετάλλου. Έτσι λοιπόν μπορούμε να καταλάβουμε τον όγκο του μετάλλου που έχουμε από κάτω. Τόσο απλό. Βγαίνοντας λοιπόν πίσω, βλέπουμε το φάκελο που λέει άνοιγμα. Πατώντας το, κατεβαίνοντας κάτω-κάτω, πάμε στο Handler 3D. Μπαίνοντας μέσα, πάμε στο Data. Μπαίνοντας στο Data, εγώ έχω κάποια σκαναρίσματα και επιλέγουμε ένα από αυτά. Λοιπόν, επιλέγοντας αυτό και μικραίνοντας λίγο, μπορούμε να δούμε λοιπόν, επάνω αριστερά είναι το πλέγμα που πατώντας το ενεργοποιείται και απενεργοποιείται. Δεξιά μας στον κύβο είναι η ενεργοποίηση του 3D, για να μπορούμε να το επεξεργαστούμε και να δούμε την απεικόνιση που έχει.
Μιλάμε για φοβερό 3D στην απεικόνισή του. Πατώντας το ξανά, επανέρχεται στην αρχική του μορφή και μέσα σε αυτό μπορούμε να δούμε κάποια νούμερα. Σε κάθε κυβάκι το νούμερο που αντιστοιχεί είναι λοιπόν η τιμή ή του μετάλλου ή του πετρώματος ή του κενού και αντίστοιχα την περιοχή που έχουμε σκανάρει. Λοιπόν, τα νούμερα λοιπόν που είναι από 1, 2 έως 3, 4 είναι τα πετρώματα. Όπως βλέπουμε λοιπόν στο κόκκινο εκεί, λέει 4,28. Αυτό μας δείχνει ότι είναι ένα πέτρωμα, σιδηρούχο πέτρωμα. Λοιπόν, ό,τι είναι 4 έως 8, εκεί μιλάμε για πηγάδια, έναν τοίχο που είναι χτισμένος, είναι για buildings που λέμε, για τα κτίρια, που εκεί μας δίνει ένα νούμερο 5 κάτι, 6 κάτι, 7 κάτι. Τα δε κενά είναι στα μείον, που μας λέει μείον 51, μας δείχνει ότι είναι τα κενά του. Λοιπόν, αλλού μας λέει μείον 84, αλλού μας λέει μείον 76. Λοιπόν, μας δείχνει λοιπόν ανάλογα και το νούμερο, αν είναι μικρό κενό, μεγάλο κενό. Πατώντας λοιπόν επάνω τέρμα δεξιά στις τελίτσες και στις ρυθμίσεις, εκεί μπορούμε να δούμε το τόσο απλοποιημένο μενού του. Βλέπουμε πλέγμα, ενεργοποίηση, απενεργοποίηση. 3D, απενεργοποίηση, ενεργοποίηση. Βάθος, ενεργοποίηση, απενεργοποίηση. Και κάτω-κάτω βλέπουμε ύψος, hollow pump λέει. Αν επιλέξουμε ένα από αυτά, αλλάζει η εικόνα, είναι τα χολογραφήματα και μπορούμε να έχουμε καλύτερη απεικόνιση. Λοιπόν, πατάμε ένα αποδέχομαι και έτσι λοιπόν είναι έτοιμο για να δούμε τι γίνεται. Εγώ τώρα θα πάω να αλλάξω μία το βάθος. Λοιπόν, θα το ενεργοποιήσω, θα πατήσω αποδοχή. Λοιπόν, οπότε βλέπουμε τώρα ότι εκεί που λέει 45,79 που είναι ο κόκκινος στόχος, είναι το βάθος, είναι 45 εκατοστά. Λοιπόν, αντιθέτως αριστερά που λέει 2,58, εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι είναι στα 2,58. Λοιπόν, είναι αριστερά του στόχου. Το σκανάρισμα τα έχει πιάσει. Αλλού λέει 1,29. Εκεί μιλάμε τώρα για 1 μέτρο και 29 πόντους. Αλλού λέει 24. Αυτό που έπιασε λοιπόν είναι στα 24,50 πάνω αριστερά, ας πούμε τέρμα. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε το βάθος του σκαναρίσματός μας. Λοιπόν, απενεργοποιούμε το βάθος, κάνουμε αποδοχή. Λοιπόν, κάτω αριστερά έχουμε έναν φάκελο, τον οποίο φάκελο εκεί είναι όλα τα αρχεία μας. Πατώντας το βελάκι πίσω βγαίνοντας, είμαστε εκτός. Λοιπόν, έχουμε τη γλώσσα που ρυθμίζουμε τα ελληνικά, αγγλικά, κινέζικα, τι θέλουμε και πατάμε ένα εντάξει, στην παρούσα φάση ελληνικά. Τις πληροφορίες, τις version. Λοιπόν, και έχουμε και την ενεργοποίηση κάτω δεξιά. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Όταν λοιπόν παίρνουμε το μηχάνημα, έχουμε και ένα χαρτάκι που σκανάρουμε με το barcode. Μας κατεβάζει τις εφαρμογές στο tablet, τις κάνουμε εγκατάσταση. Μπαίνοντας λοιπόν εδώ στην παρούσα φάση, εγώ το έχω κάνει, μπαίνουμε και βλέπουμε το Activation Request ID, μας δίνει αυτό τον κλειδάριθμο. Πατάμε Check Activation, λοιπόν, και περιμένουμε από 1 ώρα έως 24 ώρες μέχρι να μας επιτρέψει, κάνοντας πίσω, λοιπόν, να μπορούμε να μπούμε στην επίγεια σάρωση και να έχουμε την εικόνα αυτή. Αλλιώς δεν θα μας το επιτρέπει ώστε να μπορούμε να κάνουμε σάρωση. Λοιπόν, επίσης να εξηγήσω στην επίγεια σάρωση ότι μετά από κάθε σκανάρισμα που κάνουμε εδώ στο συν, βάζοντας τα βήματα, λοιπόν, κάνοντας την έναρξη και με το κίτρινο κάτω κυκλάκι σκανάρουμε, να εξηγήσω μετά από κάθε σκανάρισμα ότι πρέπει να γράψουμε το όνομα του αρχείου που επιθυμούμε, με αποτέλεσμα να πατήσουμε εντάξει με τη δισκέτα, θα μας το βγάλει εκεί, για να μπορούμε να το πάμε στο plotter, το οποίο εκεί μπορούμε να κάνουμε μια καλύτερη επεξεργασία και να έχουμε πολύ καλύτερη 3D απεικόνιση που μας δείχνει και το βάθος και να παίξουμε με κάποιους παραμέτρους, και θα το κάνουμε τώρα ευθύς αμέσως βγαίνοντας πίσω. Πάμε στο X-Ray plotter. Λοιπόν, περιμένουμε, πάμε στο φάκελο πάνω αριστερά, πατάμε αποδοχή, πάμε λοιπόν στο Handler 3D, Data, παίρνουμε το Εκκλησία Test 1, λοιπόν, πατάμε Vol, επάνω αριστερά, λοιπόν,
μικραίνουμε λίγο παίζοντας πάνω στην οθόνη με τα δύο μας δάχτυλα και το βλέπουμε, και εκεί μπορούμε λοιπόν να περιστρέψουμε, να δούμε αυτό που είναι μέσα. Λοιπόν, βλέπουμε και τους άξονες με το πλάτος και το βάθος. Καταλαβαίνουμε λοιπόν εκεί που είναι το κίτρινο ότι έχουμε στόχο, σιδηρούχο ή πέτρωμα, το οποίο αυτό βέβαια θα το καταλάβουμε από τα νούμερα που μας δείχνει σε κάθε τετραγωνάκι. Επάνω δεξιά, τέρμα δεξιά στις τρεις τελείες, έχουμε λοιπόν στο plotter να παίξουμε με τους παραμέτρους, αλγόριθμους και γενικά να πειραματιστούμε αριστερά και δεξιά που απομονώνουμε την διαφορετική περιοχή γύρω-γύρω, την different area, απομονώνουμε σκέτο το στόχο, απομονώνουμε το υπέδαφος, βλέπουμε τις στρώσεις ποια είναι αυτά που είναι πειραγμένα ή οτιδήποτε. Τα εξηγώ και σε προηγούμενο βίντεο, στο εκεί είναι ακριβώς το ίδιο το plotter. Το ύψος color pump που εκεί πάλι σε κάθε τι που αλλάζουμε αλλάζει και η εικόνα, οπότε μπορούμε να καταλάβουμε κατά προσέγγιση, μπορούμε να καταλάβουμε το στόχο μας. Θέλω να επισημάνω κάτι που έχει να κάνει με την μπαταρία. Σε όλου αυτού του τύπου γεωφυσικά, μαγνητόμετρο, γραδιόμετρο, λοιπόν, και δεν έχει να κάνει με τις εταιρείες αυτές συγκεκριμένες, έχει να κάνει γενικά με όλα. Επειδή αυτά φοράνε ειδικού τύπου μπαταρία, για να μπορούμε εμείς όταν κάνουμε το scan και κάνουμε κλικ και κλικ και κλικ, αυτό στέλνει σήμα εκείνη την ώρα στο υπέδαφος, ώστε χρειάζεται πάρα πολύ ρεύμα να το κάνει αυτό σε κάθε κλικ, για να μπορέσουμε να έχουμε εμείς το σκανάρισμα και την απεικόνιση, να το πούμε πιο σωστά, που βλέπουμε. Οπότε καλό θα είναι όταν φτάνει, βέβαια κρατάει όλη τη μέρα, μπορούμε να κάνουμε όλη τη μέρα έρευνα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα από θεματοχής. Όταν φτάνει στο σημείο να αναβοσβήνει αυτό το λαμπάκι, ακαριέα είναι καλό να το φορτίζουμε, για να μην φτάσουμε στο σημείο εμείς σαν χρήστες να χρειαστεί να κάνουμε επανεκκίνηση της μπαταρίας και να τη φορτώσουμε. Αυτό εμείς σαν χρήστες δεν μπορούμε να το κάνουμε, δεν είμαστε γνώστες να το ανοίξουμε. Δεν μπορεί να το κάνει η εταιρεία. Οπότε καλό είναι να μην φτάνουμε στο σημείο αυτό και να μην υπάρχουν παράπονα ότι τι έγινε, δεν δουλεύει. Οπότε καλό θα ήταν όταν το αφήνουμε για κάποιο μεγάλο διάστημα, μήνα, να το τσεκάρουμε, να του κάνουμε μια φόρτιση και στο αφήσουμε εκεί. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ώστε να μην φτάσουμε ποτέ σε αυτό το σημείο. Η ενεργοποίηση του X-Ray είναι πάρα πολύ απλή. Παίρνοντας το X-Ray, ανοίγουμε το διακόπτη στο on, παίρνουμε το χαρτάκι που θα συνοδεύεται και θα έχει πάνω το barcode, το οποίο και σκανάρουμε. Αυτό αυτόματα μέσω ίντερνετ, και ενώ έχουμε ανοίξει εννοείται και τα Bluetooth, το οποίο κωδικός είναι 1234, είναι πανεύκολο. Λοιπόν, μας δίνει τη δυνατότητα και μας περνάει κατευθείαν στα app και στο plotter, στο app της εφαρμογής του X-Ray Vision, ώστε να το κάνουμε εγκατάσταση. Κάνουμε απλά μια εγκατάσταση, μόλις ολοκληρωθεί η εγκατάσταση της εφαρμογής, κάνουμε εγκατάσταση και του plotter. Λοιπόν, και μετέπειτα κάνουμε το εξής. Μπαίνουμε μέσα στην εφαρμογή του X-Ray Vision, πηγαίνουμε στο Request Activation ID, κάνουμε ένα check activation και μας έρχεται ένας κλειδάριθμος, λοιπόν, ο οποίος μένει εκεί, αυτός είναι ο κλειδάριθμός μας. Πατάμε την ενεργοποίηση και αυτό μέσα στη διάρκεια ενός 24ωρου, μπορεί να είναι από μία ώρα έως ένα 24ωρο, το τσεκάρουμε, θα έρθει το κλειδί, ας το πούμε, το κλειδάρισμα, ας το πούμε έτσι, ο οποίος μας ενεργοποιεί την εφαρμογή, και αυτό το καταλαβαίνουμε από το ότι μας δίνει τη δυνατότητα να σκανάρουμε, να κάνουμε τα σκαναρίσματά μας.